Καλώς ήλθες σε ένα ακόμα επεισόδιο της Μαθηματικής Ολυμπιάδας του Δημήτρης Lab of Science. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί μία ωραία άσκηση που ετέθη στο διαγωνισμό Θαλής 2006. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Πριν ξεκινήσουμε, καλό θα είναι να πατήσεις εγγραφή στο κανάλι και το καμπανάκι για να λαμβάνεις τις ειδοποιήσεις. Μου δίνεται η εξίσωση χ τετράγωνο μείον 2006K συν 1 και όλο επί χ συν 2007 ίσο με το 0. Με K ανήκει στο ζέντ, το K είναι ακέραιος. Και ζητάει να διερευνήσουμε αν η εξίσωση αυτή έχει δύο ακέραιες ρίζες. Άρα λοιπόν μας ζητάει η εξίσωση αυτή, η εξίσωση έχει δύο ακέραιες ρίζες. Στο σημείο αυτό θα σου έλεγα να κάνεις μια παύση στο βίντεο και να προσπαθήσεις μόνη και μόνος να λύσεις την άσκηση και στη συνέχεια να παρακολουθήσεις το υπόλοιπο βίντεο για να επιβεβαιώσεις την ορθότητα των αποτελεσμάτων σου. Εδώ λοιπόν παιδιά, η άσκηση αυτή είναι πάρα πολύ απλή. Εγώ όμως θα ανοίξω δύο μεγάλες παρενθέσεις για να σου δώσω ένα κομματάκι θεωρίας, το οποίο εγώ θα χρησιμοποιήσω ως αυτονόητο στην επίλυση της άσκησης αυτής. Πρώτα απ' όλα θα χρησιμοποιήσω το θεώρημα που λέει ότι το γινόμενο δύο περιττών αριθμών είναι περιττός αριθμός. Επαναλαμβάνω, το γινόμενο δύο περιττών αριθμών είναι περιττός αριθμός. Πάμε να το αποδείξουμε. Έστω δύο αριθμοί α, που είναι 2K συν 1, περιττός δηλαδή, και β, 2νι συν 1, περιττός και αυτός. Το γινόμενο α επί β θα είναι το 2K συν 1 επί 2νι συν 1, δηλαδή θα είναι το 4K νι και 2K και 2νι και 1, δηλαδή θα είναι, βγάζω κοινό παράγοντα από τα τρία πρώτα το 2, άρα θα έχω 2 παρένθεση 2K νι και K και νι συν 1 και θέτω 2K νι συν K συν νι ίσον με ρ, άρα αυτό εδώ θα είναι 2 ρ συν 1, δηλαδή όπερ έδι δείξε, όπερ έδι δείξε που λέγανε και οι αρχαίοι ημών πρόγονοι. Μόλις δηλαδή σου απέδειξα ότι το γινόμενο δύο περιττών αριθμών είναι της μορφής 2 ρ συν 1, δηλαδή είναι περιττός αριθμός. Το κρατάμε λοιπόν αυτό στην άκρη. Άρα έχουμε αποδείξει ότι αν α ίσον 2K συν 1 και β ίσον 2νι συν 1, τότε το γινόμενο α επί β θα είναι της μορφής 2 ρ συν 1, δηλαδή είναι επίσης περιττός αριθμός. Δεύτερο θεώρημα που θα χρειαστώ είναι να αποδείξω ότι το άθροισμα δύο περιττών αριθμών είναι 2K και 1 και 2νι και 1, δηλαδή είναι 2 παρένθεση K και νι και 2, σωστά? Το έκανα γρήγορα? Το έκανα γρήγορα. Πάμε να το δούμε πιο αργά. Αυτό θα είναι 2K και 2νι και 2, σωστά? Δηλαδή είναι 2 παρένθεση K και νι και 2.
το οποίο καταλαβαίνω από εδώ πέρα ότι είναι άρτιος, ή αν το θες διαφορετικά, αυτό είναι το 2 παρένθεση K και μη και 1, δηλαδή μόλις απέδειξα ότι το άθροισμα 2 περιττών αριθμών είναι άρτιος αριθμός. Άρα λοιπόν το κρατάω και αυτό. Παιδιά, αυτό εδώ πέρα το ονομάζω μη. Έτσι, άρα λοιπόν έχω αποδείξει ότι είναι 2 μη, δηλαδή άρτιος αριθμός. Το επόμενο πράγμα που θα χρειαστώ είναι η τύπη του διετά. Μεγάλη προσοχή. Δεν είναι βιέτα, δεν είναι βιενέτα, εντάξει. Βιενέτα της άλλης δεν ήταν παγωτό της εποχής μου, καμία σχέση απολύτως. Εδώ μιλάμε για τον Φρανσουά Βιέτ. Φρανσουά Βιέτ ή Φρανσουά Βιέτα, όπως τον λέμε εμείς, Γάλλος μαθηματικός που γεννήθηκε το 1540 και έζησε μέχρι το 1603. Στην πρώτη λυκείου έχεις μάθει τους τύπους του Βιέτα για τις ρίζες ενός τριωνύμου. Και πιο συγκεκριμένα έχεις μάθει ότι έστω χ τετράγωνο μείον b επί χ συν c ίσον με το 0, αν αυτή εδώ η εξίσωση έχει ρίζες χ1 και χ2, τότε το χ1 συν χ2 είναι ίσο με το b, ενώ το γινόμενο χ1 επί χ2 είναι ίσο με το c. Το καταλαβαίνουμε? Εδώ είναι η απλοποιημένη μορφή των τύπων του Βιετά, παιδιά. Μπορείς να έχεις και α μπροστά. Θα σας το εξηγήσω. Λοιπόν, τι μου λέει? Ότι σε τριώνυμο της μορφής χ τετράγωνο μείον b επί χ συν c ίσο με το 0, αν αυτό υποθέσουμε ότι έχει δύο ρίζες, τότε εδώ, προσοχή, με μείον μπροστά, το b είναι το άθροισμα των δύο ριζών, ενώ το c είναι το γινόμενο των δύο ριζών. Να σου δώσω ένα παράδειγμα να το καταλάβεις. Σκέψου γρήγορα δύο αριθμούς. Πάμε να δούμε το μείον 2 και το 3. Οκ. Πόσο κάνει μείον 2 συν 3? Κάνει 1. Και πόσο κάνει μείον 2 επί 3? Μείον 6. Άρα το τριώνυμο χ τετράγωνο μείον χ μείον 6 ίσο με το 0, αυτή εδώ η εξίσωση, αν τη λύσεις θα έχει ρίζες το μείον 2 και το 3. Το καταλαβαίνεις? Έλα να το δούμε στα γρήγορα. Διακρίνουσα β τετράγωνο μείον 4α, άρα οι ρίζες θα είναι μείον β συν πλην ρίζα δ δια 2α, δηλαδή θα είναι 6 δεύτερα που σημαίνει 3 και 1 μείον 5 μείον 4 δια 2 που σημαίνει μείον 2. Να το. Το βλέπεις? Τι λέει ο τύπος του Βιετά στη γενικότερη μορφή του σε ό,τι αφορά ρίζες τριωνύμου? Λέει ότι έστω τριώνυμο της μορφής a επί χ τετράγωνο συν b επί χ συν c, και το οποίο εξισώνω με το 0 και έχω μία εξίσωση δευτέρου βαθμού. Και έστω ότι αυτό εδώ έχει δύο ρίζες R1 και R2, παιδιά, από τη λέξη root, την αγγλική λέξη root, συμβολίζω ρο1 και ρο2 τις ρίζες. Τότε, παιδιά, το άθροισμα R1 και R2, το άθροισμα δηλαδή των δύο ριζών, θα είναι το μείον B προς A. Ενώ το γινόμενο R1 R2 των δύο ριζών θα είναι C προς A. Αυτό λέει ο τύπος του Βιετά για
το τριώνυμο. Δεν είναι όμως μόνο αυτό, θα ανοίξω και μια δεύτερη παρένθεση και μετά θα συγκυρίσω στην άσκηση. Παιδιά, υπάρχει και για τρίτου βαθμού τύπος Βιετά που λέει το εξής. Λέει ότι έστω πολυώνυμο A επί χ τρίτης συν B επί χ τετράγωνο συν C επί χ συν D που είναι τρίτου βαθμού. Και έστω ότι η εξίσωση, ότι αυτό το πολυώνυμο P του χ ισούται με το 0, έχει τρεις ρίζες root 1, root 2, root 3. Σε αυτή την περίπτωση το αντίθετο του αθροίσματος ρίζα 1 και ρίζα 2 και ρίζα 3 θα ισούται με το B προς A, ενώ το R1 R2 συν R1 R3 συν R2 R3 θα ισούται με το C προς A και τέλος το γινόμενο R1 επί R2 επί R3 θα ισούται με D προς A. Εντάξει, υπάρχει και αυτό που δεν το μαθαίνεις στο Λύκειο. Λοιπόν, κλείνω την παρένθεση, έχω αποδείξει όσα μου χρειάζονται, τον τύπο του Βιετά δεν ξέρω αν πρέπει να στον αποδείξω, υπάρχει μέσα στο βιβλίο της πρώτης Λυκείου η απόδειξη. Αν θες να σου κάνω και μια γρήγορη απόδειξη, γνωρίζεις ότι έστω A επί χ τετράγωνο συν B επί χ συν C ένα τριώνυμο και έστω ότι αυτό έχει ρίζες ρ1 και ρ2, τότε αυτό μπορεί να γραφεί ως α χ μείον πρώτη ρίζα επί χ μείον τη δεύτερη ρίζα. Αν παιδιά εδώ κάνεις τις πράξεις, αυτό θα είναι το α χ τετράγωνο μείον r2 χ μείον r1 χ συν r1 r2, δηλαδή αυτό θα είναι το α επί χ τετράγωνο μείον R1 και R2 επί χ κοινός παράγοντας συν R1 R2, δηλαδή άρα έχω α χ τετράγωνο μείον α R1 και R2 επί χ συν α R1 R2. Με σύγκριση αυτών των δύο, τι καταλαβαίνεις? Ότι το συν B είναι το μείον A R1 και R2 και άρα το R1 και R2 θα είναι το μείον B προς A, ενώ το C θα είναι το α R1 R2, άρα το R1 R2 θα είναι το C δια A. Εντάξει, αυτή είναι και η απόδειξη του τύπου Βιετά για τις ρίζες ενός τριωνύμου. Άρα το έχω αποδείξει, έχω τα πάντα έτοιμα και αφού έχουμε ορίσει καλώς τα πάντα, μπορούμε να προχωρήσουμε με την επίλυση της άσκησης. Έστω λοιπόν ότι η εξίσωση που μου δίνεται έχει δύο ρίζες ρ1 και ρ2 που ανήκουν στο ζεμπ, δηλαδή είναι ακέραιοι αριθμοί. Κάνοντας χρήση των τύπων του Βιετά για το τριωνυμάκι αυτό, καταλαβαίνω ότι 2006 k συν 1 θα πρέπει να είναι το άθροισμα ρ1 και ρ2, ενώ το 2007 πρέπει να είναι το γινόμενο ρ1 επί ρ2, έτσι δεν είναι? Όμως, παιδιά, εδώ το 2007 είναι περιττός αριθμός και εγώ έχω αποδείξει ότι το γινόμενο δύο αριθμών είναι περιττό όταν οι αριθμοί αυτοί είναι και οι δύο περιττοί. Άρα λοιπόν από εδώ παίρνω ότι το R1 και R2 είναι περιττοί αριθμοί. Το καταλαβαίνουμε? Εφόσον όμως οι αριθμοί R1 και R2 είναι περιττοί, τότε το άθροισμα
R1 συν R2 θα πρέπει να είναι άρτιος αριθμός όπως ήδη έχω αποδείξει. Εδώ όμως βλέπω ότι το άφρισμα R1 και R2 είναι 2006K συν 1 που είναι περιττός αριθμός. Άρα άτοπο. Άτοπο διότι το R1 συν R2 είναι 2006K συν 1, δηλαδή περιττός αριθμός. Καταλαβαίνω λοιπόν ότι δεν υπάρχουν ρίζες ρ1 και ρ2 που να είναι ακέραιοι αριθμοί και να είναι ρίζες αυτής εδώ της εξίσωσης. Γιατί πολύ απλά οδηγούμε σε άτοπο. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας άσκηση από το διαγωνισμό Θαλής 2006. Περιμένω κάτω στα σχόλια ερωτήσεις και απορίες σου και γιατί όχι να την προτείνεις τον δικό σου τρόπο σκέψης και τον δικό σου τρόπο επίλυσης της άσκησης αυτής και θα προσπαθήσω να ανταποκριθώ το συντομότερο δυνατόν. Μην ξεχάσεις να κοινοποιήσεις το σύνδεσμο του βίντεο σε φίλους, γνωστούς και συμμαθητές, ώστε και αυτοί με τη σειρά τους να κάνουν εγγραφή στο κανάλι και να μεγαλώσει ακόμα περισσότερο η παρέα μας. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.